Σε λίγο, όλοι οι ένοικοι είχαν μαζευτεί στο μικρό διαμέρισμα του πρώτου ορόφου για να συμμετάσχουν σε ένα μικρό θαύμα. Ο μάγος Στάρλοκ λέει το Ξόρκι. Βιβλιοπόντικα, μην κυνηγάς τη φιλαναγνωσία. Μη φοβάστε, θα βάλω φάκες. Τηλεφωνήστε αμέσως στον τηλεοπτικό σταθμό. Κυρία Πεστάολα, γνωρίζετε ότι κάποιος λύκος δίνεται γιαγιά? Παραμύθι είναι. Ή δεν μου λέτε πώς σας φαίνεται το παρατσούκλι ο Γκρέκ βρίσκει κοπέλα, ή το παρατσούκλι ο Γκρέκ παίρνει μηχανάκι, ή ο Γκρέκ βρίσκει κοπέλα και παίρνει μηχανάκι? Εγώ αυτό που νομίζω είναι ότι το άριστα δεν είναι για την ορθογραφία. Με τον καιρό θα τη μάθεις. Το άριστα είναι για σένα και μακάρι να μην αλλάξεις ποτέ. Τελικά τίποτα δεν άλλαξε και όμως όλα είναι διαφορετικά.